Στο προηγούμενο βίντεο σας είχα ρωτήσει τι θα πιστεύετε ότι αυτό το βίντεο θα είναι. Καλά, όχι αυτό. Σας δίνω hint για πόσα είναι το επόμενο βίντεο. Αν θέλετε μαντέψτε. Ναι. Και από ό,τι φαίνεται, αυτό το βίντεο δεν μάντεψε κανείς. Not a single person, fucking single one, guessed right. Βασικά nobody fucking guessed. Η σωστή απάντηση, κυρίες και κύριοι, ήτανε... Η σωστή απάντηση ήταν... το σχολείο. Yay! Οπότε, πάμε να παίξουμε. Γεια! Ονομάζομαι Χαρούλα. Είμαι το πιο περίεργο θηλυκό ανθρωπάκι που θα δεις στη ζωή σου. Και γιατί θηλυκό? Γιατί οι περισσότερες είναι κυριλέ. Εγώ είμαι περιεργιλέ. Ή αλλιώς Θεοχαρίκλειος κατακτητής. Work it, make it, do it, makes us harder, better, faster, stronger. That don't kill me, can only make me stronger. I need you to hurry up now, cause I can't wait much longer. I know I got to be right now, cause I can't get much stronger. Man, I've been waiting all night now, that's how long I've been on ya. I need you right now. I need you right now. Let's get low. Hang you walkie, are you walkie, are you walkie, hang you walkie. Συνήθως θα με βρεις να κάνω τα πιο αλόκοτα περίεργα πράγματα. Δεν υπάρχει τίποτα normal. Θα κάνω εγώ. Όπως, νούμερο 1, είτε θα με βρεις στο πάρκο, είτε θα με βρεις εν τη κλίνη κατακειμένη, στο κινητό απορροφημένη, να φτιάχνει βίντεα σαν κάθε άνθρωπος μετά το φαΐ και πότι έχει πέσει σαν το βόδι. Και επειδή είμαι πάρα πολύ επιδεικτικός σκέιτερ λόγω της τριτοβάθμιας επαγγελματικής εξειδίκευσης στο σκέιτ, πάμε να σας δείξω πόσο καλά κάνω. Άλλες φορές μπορείς να με βρεις στο πιο λογικό σημείο, στο πάτωμα. Καμιά φορά στο δάσος. Αυτός ο άνεργος ο φίλος, μια άκυρη τρίτη. Στο δάσος. Μόνος του. Can I jump from here to here? No, but let's do it. Μαλάκα! Δυστυχώς εγώ στο σχολείο δεν διάβαζα, ζωγράφιζα. Όχι, αυτό όντως το έκανα μέσα στην τάξη του. Αλλά, ενώ η άλλη έλεγε μάθημα, εγώ ζωγράφισα τον μπρο. Look. Hold on, boy. Where is my bro? My bro, where are you, bro? This is not my bro. This is not my bro. 2J boy! What 2J boy? What is 2J boy doing here? 2J boy, yeah. 2J boy, yeah. Μισό. Όταν η άλλη έλεγε μάθημα, εγώ ζωγράφιζα τον μπρο. Μπρο. Αφιερωμένο στον μπρο. Όλο το χρόνο της τρίτης λυκείου. Αυτοί διαβάζανε. Ο μαλάκας όμως δεν ήθελε να γράψει παλαδικές και ζωγράφιζε τον μπρο. Είχα κυριολεκτικά, βασικά αυτό είναι το τετράδο του λυκείου και τι έχει μέσα, graffiti, τίποτα δεν γράφει από αρχαία. Εδώ πέρα νομίζω είναι diaries
Οπότε σχολάμε, κάτι εδώ πέρα είναι ένα ποίημα. Bro, I never use this notebook, only for art and doodling. Και γράφοντας πότε τελειώνει η ώρα για να φύγω. 8 και 1, 8 και 2, 8 και 3, 8 και 4, 8 και 5, 8 και... Ενώ όλοι οι πανέξυπνοι συμμαθητές μου πέρασαν κάπου και κάνα κάτι με τη ζωή τους, εγώ έμεινα άνεργη. Wow! Μαλάκες, με το που τελειώσετε το σχολείο μένετε άνεργοι, βρίσκετε μια σχολή. Εγώ ξεκινάω τη σχολή σε 10 μέρες, αλλά αυτό δεν θα σας το πω. Αυτό το κάνα σε μια πολύ σκάτα περίοδο της ζωής μου, αλλά είναι ωραίο. Άλλοι ανθρώποι όταν πηγαίνανε εκδρομές. Ο μαλάκας ο Ντολμάς τι έκανε? Ζωγράφιζε τον μπρο μέσα στο λεωφορείο. Νομίζω μου χρωστάει λεφτά ο μπρο. Είναι σαν χρήματα. Αυτό εδώ το προϊόν κοστίζει 50 ευρώ. Γιατί είναι και λαμπούμπου, οπότε 50 ευρώ παρακαλώ. Σου είπε λέει 50 ευρώ λαμπούμπου. 50 ευρώ λαμπούμπου. Εντάξει ρε αδερφέ, σιγά τα αυγά. Μπορώ να πληρώσω αλλιώς. Πώς θα ήθελες να πληρώσω? Έχουμε σε μπλε, έχουμε σε σκατουλί, το κάνα από τα σκατά του μπρο. Έχουμε σε γαλάζιο, στα αγγλικά το λέμε αζούρ γιατί εξάγουμε πολιτισμό. Και έχουμε και το χρωματιστό για πιο γκέι. Έχουμε εδώ bro currency, bro. This cost 10 euro, man. Put in your machine 10 euro, bro. 10 euro, ρε μαλάκα. 25,000 euro. 25,000 euro. Και δεν αγοράζω λαπούμπου. Αυτό το βίντεο πιάσει 100 προβολές. Θα βάλω το username του bro στα comments. Να την κάνετε όλοι tag μέχρι να με πληρώσει τα λεφτά που με χρωστάει από την 3η λυκείου. 1 χρόνο και δεν με έχει πληρώσει για τα σχέδια που έχω κάνει. To all my bros, if he doesn't pay me, bro, are you here? Because I moved away, I missed you so much that I'm talking to your spirit. If you are here, may this candle blow out. Oh, my bro! Το είδατε έτσι. Αποκτήσαμε και φωτισμό, μαλάκες. Φωτισμό! Κυριολεκτικά η λάμπα που ξέρω εγώ τα πέσει το ρεύμα χρειάζεται κάτι. Μαλάκες, δεν ξέρω πώς βλέπει. Πες να έχει μπαταρίες ή κάτι, αλλά και μπρίζα, bro! Bro! Θα δοκιμάσουμε αυτό το φωτισμό. Μαλάκες, ωριακά το έχω γεννήσει αυτό το παιδί, χωρίς πλάκα. Όχι ρε μαλάκα, κι άλλος μπρο! Εν τω μεταξύ ήταν στα τζάμπο, Όχι, δεν φαίνεται επειδή έχει το φως. Bro. You can see bro very clearly. He came out of me, out of my body. I just burned him, bro. Δεν είναι στα τζάμπο. Γι' αυτό είναι έτσι. Φοράει ένα χαζό καπέλο. Την εκβίασα να βγάλω αυτή τη φωτογραφία γιατί λέω μπρο. Μαλάκες, εμένα ό,τι με εντρίφνει σε φάση ξέρω εγώ. Όσο που είμαστε και σε αυτό το θέμα, θέλω να σας δείξω μερικά άλλα σχέδια
που έκανα μέσα στην τάξη, ζωγραφίζοντας την τάξη. This one. Βασικά, this one. Αυτό νομίζω ήταν η πρώτη φορά που είχα χρησιμοποιήσει, ξέρω εγώ, αυτό το στυλό. Γιατί παίρνω ένα άκυρο τετράδιο, τότε το σχολείο σου μοιράζει, ξέρω εγώ, κάποια τετράδια στην αρχή της χρονιάς. Δεν τα έχω μαζί μου, ξέρω εγώ, προωθούν ένα φροντιστήριο και σου λένε πάρτε αυτό το τετράδιο με αυτά τα χαρτιά, ξέρω εγώ. Αυτό εδώ, ξέρω εγώ. Και έχεις βρει τετράδιο, ας πούμε, και ελάτε στο φροντιστήριό μας. Και είχα πάρει ένα τέτοιο. Και λέω, ok, θα μάθω the difference between light and... Γιατί αυτό που θέλω να πω είναι ότι όταν, ξέρω εγώ, ζωγραφίζεις στα ασπράκια εκεί πέρα που πάει το φως, δεν κάνεις μια γραμμή τύπου εδώ που είναι το άσπρο, εδώ που χτυπάει το φως, δεν θα το κάνεις underline με το στυλό σου ή με το μολύβι. Δεν τη βάζεις τη γραμμή καν, ή τη βάζεις πάρα πολύ λίγο να φαίνεται, δηλαδή πρέπει να είσαι πολύ παρατηρητικός. Ναι, και που λέτε story time bitches! Είχα κάνει αυτό το σχέδιο. Και τότε μια καθηγήτρια η οποία με μισούσε του πούφτη. Επειδή είμαι στην τάξη, εγώ διάβαζα βιβλία. Με είχε πετάξει 2 φορές έξω. Δεν χαμογελούσε κανένας μες στο μάθημά της. Και που λέτε, εγώ εκείνη τη στιγμή είχα ένα χοντρό βιβλίο, κάτι 500 σελίδες. Και διάβαζα ένα βιβλίο του Πάτερ Παΐσου. Γιατί εγώ σε όλες τις τάξεις μου έτσι το πρώτο είχα βάλει. Χαίστηκα για τα μαθήματα. Κάλων τεχνών θέλω να περάσω, άνεργη έγινα. Και που λέτε, διαβάζω εκεί. Την πρώτη φορά που με πετάει έξω, γιατί με πέταξε αρκετές φορές έξω, με βλέπει, τη βλέπω. Λέω δεν θα με δει. Με βλέπει, τη βλέπω. Λέω δεν θα με δει, με βλέπει. Και μου λέει, Θεοχαρούλα Κωνσταντάκη, παίρνα έξω! Ο μαλάκας, εκείνη τη στιγμή μαλάκος, ο μαλάκα έτρεμα like hell, like, άρχισα να δακρύζω, έπαθα ένα τρελό panic attack, παίρνω το βιβλίο, βασικά αφήνω το βιβλίο και είμαι... Και βγαίνω από την τάξη. Και πριν βγω και όλος από την τάξη, πριν βγω από την τάξη μου πέφτει ένα δαχτυλίδι, κυρία... Μου έπεσε ένα δαχτυλίδι, Ναι, μου πέφτει ένα δαχτυλίδι. Μου πέφτει. Και τη στιγμή πάνω βγω από την πόρτα. Κουκουβίζω να το πάρω λίγο πιο έξω από την πόρτα και δεν το έβρισκα. Είχε πέσει πίσω από τον κάδο και εγώ να ψάχνω. Με κοιτάνε κάτι περίεργα οι συμμαθητές μου και εκείνη τη στιγμή λέω κρίμα, είχε συναισθηματική αξία το δαχτυλίδι και λέω θα έρθω να το πάρω μετά το διάλειμμα και έφυγα. Δείτε ακριβώς τι γίνεται. Μισό. Έπρεπε να βάλω το καθηγητή style. Δεν λέει αλλιώς. Φοράνε γιαγιάδε ρούχα, like. Έχουν οι καθηγητές ένα περίεργο στυλ. Σε φάση δείτε πως βάφονται οι καθηγητές. Καλογήκε ωραίο. Μισό. Μην ξεχάσουμε το σημαντικό part. Πώς βάζανε κραγιόν. Τέλεια. Πάω να διδάξω. Τραβάει. Γεια. Να μην ξεχάσουμε το iconic rouge. I don't even wear rouge, bro. Σε φάση καθηγήτρια στο δρόμο. Καλό rouge. Μια χαρά θα πάει και σήμερα η μέρα. Θα με δει ο κύριος Γιώργος. Σήμερα τι κάνει ο κύριος Γιώργος? Ναι. Get ready. Φανταστείτε να έκανα get ready with μιας καθηγήτρια. Ιδέα. Επειδή τότε αυτοί είχαν
Αυτά τα μπρασάκια, ξέρω εγώ, όταν βαφόντουσαν. Αυτά δεν δουλεύαν με την καμία μέχρι να καταλάβουν ότι υπάρχουν κάτι τέτοια, ας πούμε. Οπότε χρησιμοποιούσαν κανένα και κάνανε. Κατάλαβες, επειδή αρχίσουν. Οι καθηγητές. Μαλάκα. Αλλά εμείς θα το βάλουμε έτσι γιατί είναι. Είναι 2026 buddies. Buddy up. Και το βάζαν και έτσι κιόλας. Όχι ότι. Όχι, όχι, όχι. Δεν έχει αρκετό. 8,5. Γκλαμούρε, γκλαμούρ. Σε φάση δεν βάζανε καν, ξέρω εγώ, setting spray τίποτα. Απλώς σκάγανε έτσι ήταν. Και ένα κάνει 25. Τι είπες, Γιαννάκη? Μα σας τσίχλα. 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 Πέτα την τσίχλα. Πέτα την τσίχλα. Άλλη μια επιτυχημένη μέρα. Τέλειο βγήκε. Λοιπόν. Δείτε εδώ τι γίνεται. Κάτι τύψαμε το χρυσολόγιο. Καλά, αυτή η καθηγήτρια δεν βαφότανε καν, αλλά. Μαρία. Γιαγιά Τζορτζίνα. Η Μαριοπούλου που είναι? Γιατί δεν ήρθε σήμερα? Πάρε που σου έχω να γράψω. Κι άλλο ρε φίλε, να ερχότα γάμα. Και εκείνη τη στιγμή παίρνει παρουσίαση. Βλέπει εμένα. Εγώ κάθομαι σαν πολιτισμένος άνθρωπος. Χαρούλα, παρόν. Μαλακές. Κάθε φορά σε αυτό το μάθημα εγώ δεν μπόρεσα να κάτσω με τον μπρο. Και ο μπρο απλώς καθότανε μπροστά στο πρώτο θρανείο. Ναι. Και εγώ καθόμουν τελευταίο. Και πιάσα τελευταίο θρανείο, μαλάκες. Πουλάρα πολύ μαγιά. Κλασικά έσκαγα με το κλασικό καγκουρέ μπουφανάκι. Φορούσαμε εκεί πέρα μια φόρμα και μια φούτερ και σκάγαμε έτσι. Γιατί δεν ανάβανε ποτέ ρε οι καραγκιόζες, δεν ανάβανε ποτέ καλορεφέρ. Και όχι μόνο δεν ανάβανε καλορεφέρ, αλλά μας βάζανε και δίπλα από το παράθυρο και όταν είχαμε COVID. Όταν είχαμε COVID δίπλα από το παράθυρο ρε και έχεις τους καθηγητές με τη μάσκα και είναι. Το λιβιάρικο δεν φοράει μάσκα. Ανοίξτε γρήγορα τα παράθυρα. Γρήγορα. Ποιος έκλασε εδώ μέσα? Φίλε, what in the bombo clat? Είχα κολλήσει γρίπη. Ερχόμουν στο σχολείο επειδή δεν είχα απουσίες. Με γαμημένο μιξομάντιλα. Έτρεχε η μύτη μου αίματα κάθε μέρα γιατί δεν έκλεινα το παράθυρο, μαλάκα. Το παράθυρο τους μάρανε μπρο. Oh my god, λες και άμα άνοιξες το παράθυρο ρε, λες και δεν μπορείς να το ανοίξεις στα διαλύματα και πρέπει να το έχεις ανοιχτό μες στο μάθημα. Χάμω το 2020 και ήτανε πίκερα τότε, και ήτανε πίκρε πούσι. Έσκασα. Είχα τότε και κάτι γιαλαμπούκες και ήμουν έσκασα στην τάξη. Καλημέρα. Καλημέρα, εδώ. Εγώ είμαι ρε. Τι εννοείς δεν με αναγνωρίζεις, εγώ είμαι ρε μαλάκα. Παπα. Γεια σου μπρο. Μπρο. Μαλάκες, ήμουνα τόσο cringe πρώτη ηλικίου, κυριολεκτικά ήμουνα. Μου μιλούσε κάποιος, ας πούμε, και ήμουνα. Ναι, και εμένα μου αρέσει αυτή η ταινία. Cancel τα φίτσα από το λύκειο. Την
Παναγιά μας, αν με ξαναδείτε με φούτερ ή με φόρμα, κυριολεκτικά ή θα είμαι νεκρή και θα μου το έχουν φορέσει στον τάφο μου, γιατί η μάνα μου θα είναι τσιφούτης και δεν θα έχει κάτι άλλο να βάλει, ή θα έχει παγώσει ο πλανήτης και θα έχει πάει το 2027, γιατί είχαν προβλέψει ότι το 2019 ή το 20 ότι θα πεθάνω από τον παγιτόν. Είχα δει ένα YouTube βίντεο, νομίζω ήμουν 14. Και δεν πεθάνω. Τότε θα μου είναι χρήσιμες οι φούτερ. Τι είναι αυτό ρε μαλάκα? Natural makeup, κυρία Καριολίδου, δεν ξέρετε? Στο χωριό σας δεν σας μάθανε να βάφεστε. Και είμαι εγώ. Just minding my own business, ξέρω εγώ. Τι με φάση. Το γαρούλα. Αυτό ήταν. Άσε το βιβλίο και παίρνα έξω. Εντάξει, κυρία. Δεν θα ανέχομαι εγώ τέτοιες ασέβειες μες στο μάθημά μου. Εντάξει, θα το κλάσω, μην βάλετε απουσία. Συγγνώμη. Απ' τα βάθη της καρδιάς μου ο βλάκας δεν προσέχει στο μάθημα. Γιατί δεν προσέχει? Πρόσεχε! Και σας παρακαλώ πολύ, παίρνα έξω. Στο μάθημά μου. Διαβάζουμε άλλο βιβλίο. Άλλο βιβλίο. Τι ασέβεια. Τέλος πάντων. Πώς έλεγα. Μαλάκες. Εγώ εκείνη τη στιγμή διάβαζα ένα βιβλίο του Πάτερ Παΐσιου. Διάβαζα κυριολεκτικά το βίο του Πάτερ Παΐσιου. Οκ, κακό μου που εγώ διάβαζα βιβλίο στο μάθημά της, αλλά εγώ δεν είχα κάποιο σκοπό να προσέχω. Άλλες ώρες ζωγράφιζα μέσα εκεί. Γιατί δείτε εδώ πλάνο. Ήθελα να περάσω καλών τεχνών. Και για να το κάνω εγώ αυτό, ξέρω εγώ, επειδή ξεκίνησα το σχέδιο μέσα σε ένα χρόνο, είχα ένα χρόνο για να κάνω κάτι. Πήγα ένα σχέδιο και ξεκίνησα φροντιστήριο, ας πούμε, και λέω μέσα σε ένα χρόνο, μαλάκα, δεν πρόκειται να πετύχω. Τι να πετύχεις, μωρέ! Βλάκα άνεργε! Και λέω, θα ζωγραφίζω κάθε μέρα. Κάθε γαμημένη μέρα. Hold on. Αυτή είναι η τάξη, νομίζω, λέει 2024-25. Παίζει να είναι... Δεν θυμάμαι κιόλας. Δεν θυμάμαι κάτι τάξη. Νομίζω είναι ζωγραφισμένη η πρώτη ηλικίου, καθόμουν πρώτο θρανείο, ξέρω εγώ, και εδώ πέρα είχαμε κάνει το χριστουγεννιάτικο δέντρο. Και μετά είχα πάρει και είχα σβήσει το calendar από πέρσι, γιατί βαριόμουν να ζωγραφίζω κάτι άλλο. Και έβαλα, ξέρω εγώ, το φετινό, νομίζω θα είναι της τρίτης ηλικίου. Ναι. Και που λέτε, ζωγράφιζα κάθε μέρα. Αυτά τα κόκκινα που βλέπετε είναι πόσες μέρες ζωγράφιζα καθημερινά. Ναι. Κάπου εδώ είναι και η εκδρομή, ας πούμε, και δεν είχα ζωγραφίσει 3 μέρες και νιώθα τόσο guilty αν δεν ζωγράφιζα. Στην ουσία δεν πέρασα. Ήδη το ξέρουμε αυτό. Το ταλέντο στο σχολείο το διαμόρφωσα. Άντε τώρα, κυρία Καρδιολίδου. Την πρώτη φορά που είχα βγει, εγώ είχα κλάψει. Ωραία. Είχα κυριολεκτικά κλάψει. Γιατί έτρεμα κιόλας και τη δεύτερη φορά ήμουνα με το μάγκα μου και μου λέει ο μάγκας μου, Χαρά, την δεύτερη φορά χες τους όλους. Δεν σε νοιάζει, έχεις το στόχο σου. Θα σου ξαναπεί βγες έξω. Ήμουνα τέρμα προετοιμασμένη. Ρε, άλλο ένα μάθημα ιστορίας. Με κάνατε να ανελγήσω, κυρία Καριολίδου, Θα τα ξαναπούμε αυτά. Και τότε ο Πάτερ Παΐσιος και μου λέει, μην πάρεις το βιβλίο μαζί σου και βγες έξω. Παίρνα έξω. Και τι λέω τότε εγώ? Μα τι λέτε καλέ? Βεβαίως θα πάρω και το βιβλίο, θα το συνεχίσω έξω. Νίγκα. Βγαίνοντας κιόλας. Μην ξεχάσετε και την απουσία, έτσι. Και όντως πήγα κάτω και συνέχισα το βιβλίο. Καλά, εγώ απουσίες δεν έμεινα ποτέ. Γιατί μαλάκες έκανα που μαθηματικά... Νομίζω ότι το αγαπημένο μου το γυμνάσιο ήμουν πάρα πολύ καλή. Στο Λύκειο, προσπάθησα álgebra, ρε. Προσπάθησα álgebra στην πρώτη ηλικίου. Μα την Παναγία έρθει ο παπάς μου και έκατσα 5.000 ώρες και την προσπάθησα. Αλλά δεν πήγαινα φροντιστήρια γιατί μου μαλάκας έπαιρνα διάλεξη οικονομικά. Except for that. Ωραία. Αλλά εγώ έχω μαθηματικό μυαλό, μάγκες μου. Ξέρω όλα έτσι.
Πα, έτσι θερίζω τους μαθηματικούς. Πα. Ναι, τα μαθηματικά μου όλα τα χρησιμοποιούσα εκεί, στις απουσίες. Είχα κολλήσει πάνω στο θρανείο, ρε. Έκανα survivor, είχα κολλήσει πάνω στο γραμμένο θρανείο. Μέρες μέχρι να τελειώσει το σχολείο. Οπότε έρχεται το Πάσχα. Πόσες μέρες έχουμε? 225. Αναπτύξω όλα τα Σαββατοκύριακα κάτι γίνεται και σε πόσες μέρες τελειώνει το σχολείο. Καλές εποχές εκτός από την τρίτη λυκείου να διαγραφεί. Ξέρω γιατί. Και που λέτε, πού κολλάει ας πούμε τώρα αυτό το σχέδιο, τι μας λέει τώρα αυτή? Μία μέρα, επειδή όλο διάβαζα και το βιβλίο στην τάξη της, κάνω αυτό. Μου βγήκε πολύ πετυχημένο. Πάω τότε επειδή καθόταν ο Μπρο πρώτο θρανείο και σκάω και είμαι έτσι στον Μπρο. Μπρο! Μόλις είχε μπει, δεν το έκανε επίτηδες. Μόλις είχε μπει και λέω, Μπρο, κοίτα τι ζωγράφη σας αρέσει. Αυτό ήθελα να της δείξω real quick και να φύγω. Και γυρνάει αυτή. Πω, τι εξαίσιο σχέδιο είναι αυτό! Αυτόν τον άνθρωπο δεν τον είχα δει να χαμογελάει ποτέ. Πρώτη φορά τη βλέπω και με ένα χαμογέλο. Καλέ, αυτή ζωγραφίσει! Λοιπόν, θα σε πάω στη διευθύντρια αμέσως να μας βάψεις το τοίχο τώρα. Θα κάνεις όλα τα μαθήματά μου. Αλλά, θα μας βάψεις τον τοίχο. Θα μας αφήσεις και κάτι κιόλας. Που στην ουσία αυτό δεν είναι ποτέ. Γιατί, ξέρω εγώ, στο διάλειμμα μαλάκες, προσπαθούσα να την κάνω escape. Γιατί λέω θα με κυνηγήσει τώρα και θα με πάει στη διευθύντρια. Και ο πατέρας μου λέει, ξέρεις, γιατί σου φάνηκε περίεργο? Γιατί σε πήγε στη διευθύντρια για να τη βάψεις τον τοίχο. Τον τοίχο. Και όχι για αποβολή. Συνεχίζοντας. Έρχεται στο επόμενο μάθημα. Ακούω ένα. Παιδιά, που είναι? Ήθελα να χαλώ ξεντάκι και χρειαζόμαστε λίγο στο γραφείο για να μας βάψει το τοίχο. Τώρα σκάει η διευθύντρια, μισό να την κάνω. Σκάει με τα μαύρα της και είναι κανένας φαρμοφωνιάς τώρα, Να περάσει. Ακούω ότι ζωγραφίζεις, Κάθεσαι. Ναι, ζωγραφίζω εγώ τώρα, Μας ενδιέφερε. Βασικά θα με ρώτησαν καν να με ενδιέφερε της φάση. Θα μας βάψεις τον τοίχο. Ήθελα να σας κάνω, έχω πολλές ιδέες δημιουργικές. Θέλω να μου κάνεις το Μεγαλέξανδρο. Μαλάκα, τι πιο καινοτομικό το Μεγαλέξανδρο, μπρο. Ναι, θα σας κάνω το Μεγαλέξανδρο. Με παίρνει από το χέρι, με τα πουλιά κύριο. Εδώ έχουμε αυτό τον τοίχο, είναι πολύ άδειος. Θα υπάρξει μήπως και καμιά άλλη κοπέλα, ξέρω εγώ, να με βοηθήσει για να μην είμαι μόνη μου, ξέρω εγώ. Γιατί δεν μπορώ να βάψω ένα τεράστιο τοίχο μόνη μου, συνήθως το κάνουν πολλά άτομα. Ναι, βεβαιότατα και θα υπάρξει άλλη κοπέλα. Πού είναι η άλλη κοπέλα? Έχει δηλώσει, έρχεται. Μπόρεσα να το τελειώσει ένα μήνα. Ξέρω ότι γράφουμε πανελλαδικές, αλλά σε ένα μήνα μπορούσα να το τελειώσω, έτσι, ξέρω εγώ, είναι Μάρτιος, ξέρω εγώ, ένας μήνας πριν τον Απρίλιο. Και τελικά τον τοίχο δεν τον έβαψα ποτέ. Η άλλη κοπέλα δεν εμφανίστηκε ποτέ. Έχω κι άλλα σχέδια. Εγώ ήμουν εδώ στο τελευταίο θρανείο και αυτοί είναι οι συμμαθητές μου. Εδώ είμαστε στο Γ2 Γενικής. Μαλάκα το έχω γράψει γιατί δεν θυμάμαι τίποτα. Ναι. Και αυτή είναι μια καθηγήτριά μας. Ταραν. Και εγώ είμαι εδώ, ζωγραφίζω. Αυτό έχει γίνει με κάρβουνο μέσα στην τάξη. Είναι η ίδια συμμαθήτρια από εδώ. Το ήθελα να της το δώσω στην ουσία. Το έχω υπογράψει κιόλας εδώ. Και δεν της το έδωσα ποτέ. Καλά, μην νομίζω ότι όλα τα σχέδιά μου βγαίνουν τέλεια. Έχουμε και αυτόν. Όχι αυτόν, αυτήν. Φρίντα Καχλό. Φρίντα Κάλο. Όχι Καχλό, δυσλεκτική βλάκα. Αλλά από πίσω. Extreme symmetricality, Το χέρι μου. Μόνο ο Μπρο ξέρει τι είχε γίνει εκείνη τη μέρα.
είχε κάποτε στον τοίχο μας στο σχολείο και έλεγε I wish our reality could collide with our dreams. Αλλά μπορείς να βρεις κάποιο παραθυράκι. Εγώ βρήκα το παράθυρο και ζωγράσαμε στην τάξη. Έτσι είμαι. Γιατί ρε μαλάκα δεν τους καταλαβαίνω ρε φίλε. Δηλαδή κάθομαι στην ησυχία μου και απλώς διαβάζω ένα βιβλίο. Και έχεις την Καριολίδου που το θεωρεί τρελή ασέβεια. Δεν κάνω φασαρία ρε φίλε, θα περάσει η ώρα σου. Θα περάσει η ώρα σου και θα πας σπίτι και θα πληρωθείς. Μαλάκες, δείτε τι ανακάλυψα. Φυλάδιο αρχαίων και από πίσω έχει σχέδια. Ρε, θυμήθηκα, εγώ έπαιρνα τα φυλάδια, τα μάζευα κάτω από το θρανίο, γιατί είχα και όλα τα βιβλία κάτω από το θρανίο. Κυριολεκτικά όλα. Το θρανίο ήμουν το μόνο που είχε όλα τα βιβλία από κάτω. Τώρα ποιος θα βάλει όλα αυτά στη θέση τους? Παρετούμε. Όλα αυτά είναι κόμιξ, έτσι. Big comic lover. Gay bro. Η τσάντα μου είχε μια κασετίνα μέσα και νερό και φαγητό. Γιατί ήμουν τσιφούτης και δεν είχα λεφτά για κηλικείο. Και μη σχολιάστε. Τον είχε. Και ναι, μάζευα τα φυλάδια και τα είχα σαν free α4. Εξοικονομούσα και τα δέντρα δηλαδή, δεν κατάλαβα. Για μένα λοιπόν το σχολείο ήταν πάρα πολύ δραματικό. Γι' αυτό και κατά κάποιο τρόπο θα βγάλουμε κάτι λίγο πιο σοβαρό για να κλείσει αυτό το βίντεο. Λοιπόν, αυτό που έχω βγάλει συμπέρασμα ως άνεργος φοιτητής είναι ότι το σχολείο ισχύει πως είναι κατά κάποιο τρόπο χρήσιμο. Γιατί μεγαλώνοντας δεν έχεις καθόλου όρεξη να διαβάσεις αγγλικά, να μάθεις μια άλλη γλώσσα, τίποτα. Οπότε η μόνη φορά που δουλεύεις σκληρά σε κάτι είναι στο σχολείο. Γι' αυτό και πραγματικά διαλέξτε ένα χόμπι σίγουρα στο οποίο θα ξεδώσετε εκεί. Λέει μια παροιμία. Μάθε την τέχνη κι άστινα και άμα πεινάς ξαναπιάστινα. Τέλος. Λοιπόν, αυτό το βίντεο εύχομαι να σας μείνει αλυσμόνητο. Και όποιος δεν έχει μείνει αποσβολωμένος μέχρι τώρα, ξύλο, γιατί υπάρχει κόσμος που με κοιτάει σε φάση. Ναι, τι είναι αυτό το απλανές σκυθροπό βλέμμα? Τι κακή ψυχική υγεία έχει αυτός ο άνθρωπος και με κοιτάει έτσι? Όπως και να έχει, σας κατεβοδώ. Μπορεί να τα πούμε μάλλον σε έναν άλλον πλανήτη ή ποτέ ξανά, γιατί φέτος θα πάω σε ζώνη. Η ανεργία μου έχει τελειώσει. Δουλεύω. On a βασικότερο note, πώς γίνεται να κλείσουμε αυτό το βίντεο χωρίς ένα πιασάρικο τραγούδι? Δεν γίνεται. Είναι άξεστο αυτό το θέμα χωρίς τραγούδι. Οπότε, θα σας βάλω ένα τραγούδι το οποίο το έγραψα στο άκυρο και μιλάει για το τραύμα το οποίο με έκανε να ξεχάσω το σχολείο. Πάμε να παίξω το κομμάτι. Λάθος βίντεο. Αυτό. President Mafiosos με τον ντοκαλί κασέ. Όταν με είδε το president είπε broke. Όχι, περίμενε. Αυτό. Θέλω να κάνω το δικό μου να περάσει, μα δεν είναι σωστό. Και τώρα πληρώνω το μισό. Ήμουν κάποτε κι εγώ, ήθελα κάποτε να δω πώς θα ήταν να σε μισώ. Και το άφησα να περάσει. Πέρασε και ήμουνα μόνη μου σ' αυτά. Γι' αυτό και θέλω σήμερα να τα βγάλω έξω στη φορά. Ήμουνα κάποτε κι εγώ. Ο μαλάκας νόμιζε ότι είναι η Βανδί, αλλά είχε πλάκα αυτό το βίντεο. Και τώρα θα κάνω twerk μες στο σκοτάδι. Κάνω twerk, yeah. Με κάτι γυάλα μπουκες που πήρα από την Κέρκυρα σε μία εκδρομή.
που έχω ξεχάσει, γιατί με έχουν παράτηση ο μπρο. Με έχει παράτηση ο μπρο μου, δεν έχω πλέον μπρο. Μαλάκες, θέλετε να δείτε Illuminati? Ταν ταν ταν, ταν ταν ταν, ταν ταν ταν. What in the Illuminati is this? Δηλαδή τώρα εγώ να πάρω τους μπάτσους ή να μου εξηγήσει κάποιος τη φυσική πίσω από αυτό? Πώς γίνεται τα νοικατισχέδια? Πώς γίνεται να βρίσκονται στον τοίχο μου? Μπορεί κάποιος να μου εξηγήσει γιατί ο τοίχος μου είναι μοβ? Το λιλά είναι χρώμα. Το ξέρω ότι είναι χρώμα. Τι κάνει πάνω στον τοίχο μου δεν ξέρω. Αυτό ηχθής επιχειρηματίας out. Τελείωσε. Αυτό ήτανε. 6 μήνες της ζωής μου σε ένα βίντεο. Γράφω εξεταστική σε 2 μέρες και λίγο έχω λολίσει.